Γιατί να ασχοληθεί κάποιος με την ιστιοπλοεία? Τι του προσφέρει? Πώς είναι εφικτό να μάθει κάποιος? Και ποιοι είναι τελικά οι λόγοι που ελκύουν κάποιον προς τη θάλασσα? Αυτά τα ερωτήματα θα προσπαθήσω να απαντήσω σε αυτό το βίντεο. Προτού προχωρήσω, θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους φίλους ιστιοπλόους που τους αρέσει η δουλειά που κάνω να κάνουν ένα like και μια κοινοποίηση, καθώς να αφήσουν και ένα σχόλιο με τις απόψεις τους. Με βοηθάει πάρα πολύ. Πρωτίστως, ο κυρίαρχος λόγος που θα ασχοληθεί κάποιος με την ιστιοπλοεία είναι η αγάπη για τη θάλασσα. Όσοι γνωρίζουν κολύμπι, τους αρέσει ο υποβρύχιος κόσμος και το ψάρεμα, είναι οι πρώτοι που θα γοητευτούν με την ιδέα της ιστιοπλοείας, καθώς τους προσφέρει στο έπακρο κάθε ευχαρίστηση από αυτά που προανέφερα προηγουμένως. Ακόμη και άτομα που έχουν κάποιες αναστολές και φοβίες, στην πορεία μπορούν με τη μάθηση και την πρακτική να δαμάσουν τους φόβους τους με τη γνώση και τον έλεγχο. Δεύτερος λόγος, η αγάπη για τα ταξίδια. Ένα ταξίδι με ιστιοφόρο δεν έχει τέλος, γιατί σε αυτή την περίπτωση δεν είναι το θέμα μόνο ο προορισμός, αλλά και η διάρκεια του ταξιδιού. Ακόμη ένα πλεονέκτημα ότι δεν υπάρχουν περιορισμοί. Μπορείτε να κατευθυνθείτε προς όποια κατεύθυνση θέλετε και να παραμείνετε όσο επιθυμείτε στον εκάστοτε προορισμό. Επιπροσθέτως, έχετε τη δυνατότητα να επισκεφτείτε τοποθεσίες που είναι απρόσιτες με άλλο μέσο. Επίσης, η ταύτιση με το περιβάλλον και η χρήση όλων των αισθήσεων είναι μια διαφορετική εμπειρία και σίγουρα μοναδική. Το να γίνεσαι ένα με τη φύση και το υγρό στοιχείο σίγουρα είναι σπάνιο αίσθημα. Βεβαίως, σίγουρα κάποιος πρέπει να αγαπάει την ησυχία και την ηρεμία, γιατί στη θάλασσα συναντάει και τα δύο. Εάν είστε άνθρωποι που αγαπάτε την άσκηση, τότε αυτό αποτελεί ακόμη μια αιτία για να ασχοληθείτε με την ιστιοπλοεία, καθώς επιβάλλεται συνεχής άσκηση κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού, σε αντίθεση με όσους ταξιδεύουν με μηχανοκίνητα σκάφη. Τέλος, η ανάγκη συνεργασίας που χρειάζεται στην ιστιοπλοεία θα σας οθήσει, ακόμη και αν δεν είχατε μέχρι πρότινος το πνεύμα της συνεργασίας, να δεθείτε με την ομάδα σας και να μάθετε να λειτουργείτε ενεργά ως μέλος αυτής, προκειμένου να έχετε ένα ομαλό και ευχάριστο ταξίδι. Η Ελλάδα και η Κύπρος έχουν τις ιδανικές καιρικές συνθήκες για ιστιοπλοϊκή εξάσκηση σχεδόν 365 μέρες το χρόνο. Και επίσης στην Ελλάδα πολλά νησιά για να περιηγηθείτε. Αρκεί λοιπόν να το πάρετε απόφαση. Πολλοί ίσως να έχετε το ερώτημα πώς μπορείτε να μάθετε ιστιοπλοεία. Υπάρχουν πολλές σχολές όπου μπορείτε να απευθυνθείτε. Αρκεί μια έρευνα στο διαδίκτυο και σίγουρα θα βρείτε ένα ναυτικό όμιλο ή μια ιδιωτική σχολή κοντά στην περιοχή σας. Οι βασικές γνώσεις συνήθως διδάσκονται σε ένα δίμηνο. Τα μαθήματα που θα διδαχθείτε είναι θεωρίας και πράξης. Στη θεωρία τα πιο βασικά είναι η ορολογία του σκάφους, η αεροδυναμική, η υδροδυναμική, αρχές ναυπηγικής και ευστάθειας του σκάφους, ό,τι έχει σχέση με την ναυτιλία, όπως οι ναυτικοί χάρτες, τα όργανα ναυτιλίας του σκάφους, τα ναυτιλιακά βοηθήματα και την ασφάλεια πλοίου. Η ναυτική τέχνη σε σχέση με τους ελιγμούς του σκάφους στο λιμάνι και η αγκυροβολία. Ο Διεθνής Κανονισμός για την Αποφυγή Συγκρούσεων στη Θάλασσα, ΔΚΑΣ, και η αντιμετώπιση καταστάσεων κινδύνου. Τέλος, θα μάθετε για τη μετεωρολογία. Στην πρακτική σας ουσιαστικά θα εφαρμόσετε όσα μάθατε στη θεωρία. Θα εφαρμόσετε την ορολογία, ναυτικούς κόμπους, τη λειτουργία πανιών, βιράρισμα, μαϊνάρισμα και τη λειτουργία των συστημάτων του σκάφους. Θα εφαρμόσετε το τριμάρισμα, τη ρύθμιση δηλαδή των πανιών σε διάφορες πλεύσεις ανάλογα με τον άνεμο, την αναστροφή, την υποστροφή, επίσης το μουδάρισμα και τις αλλαγές πανιών. Θα δείτε πώς γίνεται ο συντονισμός και η οργάνωση του πληρώματος στις διάφορες θέσεις. Θα κάνετε χειρισμούς με τη μηχανή για αγκυροβολία και σε πιο εξειδικευμένα μαθήματα χειρισμούς αγκυροβολίας και πλαγιοδέτησης του σκάφους μόνο με πανιά. Ακόμη μια σημαντική στιγμή κατά τη διάρκεια της πρακτικής είναι η έβρεση πορείας και απόστασης στο ναυτικό χάρτη, ο προσδιορισμός στίγματος και η τήρηση πορείας πυξίδας. Τέλος, θα γίνει η επίδειξη σωστικών μέσων, καθώς και η εικονική διάσωση ανθρώπου από τη θάλασσα. Αφού λοιπόν ολοκληρώσετε τη βασική αυτή εκπαίδευση, θα αποκτήσετε το δίπλωμα κυβερνήτη ιστιοπλοϊκού σκάφους. Ασφαλώς, είναι κατανοητό ότι η εμπειρία παίζει καταλυτικό ρόλο στην ιστιοπλοεία. Η απόκτηση διπλώματος δεν καθιστά κανένα αυτόματα έμπειρο κυβερνήτη.
Έτσι λοιπόν, κάποιος που δεν έχει προηγούμενη εμπειρία θα πρέπει να κάνει πρώτα ορισμένα ταξίδια με την παρουσία ενός πεπειραμένου κυβερνήτη, μέχρι να νιώσει ότι είναι ικανός να αναλάβει πλήρως την ευθύνη διακυβέρνησης ενός σκάφους. Η αποκόμιση όσο των δυνατόν περισσότερων εμπειριών, τόσο καλύτερο κυβερνήτη θα σας κάνει. Οι γνώσεις γύρω από την ιστιοπλοεία είναι απεριόριστες, και αυτή ακριβώς είναι η πρόκληση που κάνει τόσο ενδιαφέρουσα την ιστιοπλοεία. Τέλος, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι με την ιστιοπλοεία μπορεί να ασχοληθεί οποιοσδήποτε και σε οποιαδήποτε ηλικία. Όσοι είστε γονείς, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι μπορείτε να γράψετε τα παιδιά σας σε κάποιο ναυτικό όμιλο από την ηλικία των 6 με 7 ετών και φυσικά, όσο περισσότερο χρόνο ασχολείται κάποιος, τόσο περισσότερες γνώσεις και εμπειρίες αποκτάει. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.